Κρήτη, τραγουδάει η Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, καλή σας ημέρα. Είναι η εκπομπή «Η Κρήτη τραγουδά Ελλάδα», στο μικρόφωνο του υπέρηχου Γιάννης Δαμαλάκης και άλλη μία ξενάγηση στον χώρο της ελληνικής μουσικής ξεκινά. Σήμερα έχουμε την τιμή να μιλάμε τηλεφωνικά, βεβαίως, να έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή το μεγάλο δάσκαλο της παραδοσιακής μουσικής, της εθνικής μάλλον μουσικής, και της βυζαντινής αλλά και της δημοτικής, τον Γιώργο Κακουλίδη. Δάσκαλε, καλή σου μέρα. Καλησπέρα, Γιάννη. Σε ευχαριστώ που για μια ακόμη φορά μας κάνεις την τιμή. Και εγώ σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Όχι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι ένας άνθρωπος, κυρίες και κύριοι, με μια μεγάλη προσφορά τόσο στην βυζαντινή όσο και στην παραδοσιακή μουσική, με τις εκδόσεις, με τις συναυλίες. Θα πρέπει να πούμε ότι ο δάσκαλος Γιώργος Κακουλίδης, που έχω την τιμή και εγώ να είναι δάσκαλός μου, ήταν από τους πρωτοπόρους στο Βυζαντινό χορό. Μαζί με τον αδερφό του ήταν εκείνοι οι οποίοι καθιέρωσαν, θα πρέπει να πούμε, το Βυζαντινό χορό στην ελληνική επικράτεια. Σωστά το λες. Τότε που όσοι τους έβλεπαν να ασχολούνται με την χοροδία, τους έλεγαν τρελούς. Χοροδίες μόνο η ευρωπαϊκή μουσική έχει, τους έλεγαν. Τα ξέρω από πρώτο χέρι, γιατί τα έζησα αυτά στην Αθήνα. Και όταν μάλιστα ο ραδιοφωνικός σταθμός, ο κρατικός, τότε ξεκινούσε, ήταν τα πρώτα ονόματα που μπήκαν μέσα στο ραδιοφωνικό σταθμό και έκαναν εκτελέσεις βυζαντινής μουσικής χοροδιακά. Θα ήθελα, δάσκαλε, να ξεκινήσουμε με το γεγονός που είσαι κοντά μας σήμερα. Ναι. Ένα μεγάλο γεγονός. Είναι η έκδοση του, δεν θυμάμαι νούμερο τώρα. Α, το 12ο βιβλίο είναι. Του 12ου βιβλίου, ναι. του μουσικού τριωδίου. Ναι. Που για μένα είναι μια μεγάλη επιτυχία, διότι βοηθά και θα έλεγα οδηγεί τον ψάλτη στις χοροδιακές εκτελέσεις. Είναι απλές γραμμές, απέριτες, όπως θέλει η βυζαντινή μουσική, θέλει απλή γραφή και μεγαλοπρεπή εκτέλεση, όπως έλεγαν οι παλιοί δάσκαλοι. Έτσι. Και όλα αυτά τα στοιχεία υπάρχουν εκεί μέσα, αλλά και θα πρέπει να πω ότι χθες και προχθές ξεφυλίζοντάς το, είδα ότι ο ιεροψάλτης, κρατώντας αυτό το μουσικό βιβλίο, έχει ακόμα και τα προσώμια γραμμένα με μουσικές νότες. Ναι. Που είναι σημαντικό. Θα ήθελα λοιπόν να μας μιλήσεις πρώτα για αυτό το λόγο, δηλαδή για την νέα σου έκδοση, και στη συνέχεια να πούμε κι άλλα. Γιάννη μου, σε ευχαριστώ για όλα όσα είπες για μένα. Εγώ πάντοτε, όπως ξέρεις, ταπεινά και ποτέ δεν θέλω να προβάλλω τον εαυτό μου με υπερβολές. Έκανα αυτό το βιβλίο, είναι το 12ο βιβλίο όπως είπες, και μέσα από την πείρα μου όλων των ετών έκανα άλλο ένα βιβλίο αυτό, και έχω βάλει με λεπτομέρειες τα πάντα εκτός από το μηνιαίο σε μουσική, δηλαδή. Μάλιστα. Και αυτά που υπάρχουν στο πεντηκοστάριο το χήμα, και αυτά τα μελοποίησα, ας το πούμε, όπως γράφει πάνω στα προσώμια, οτιδήποτε. Μάλιστα. Ήταν. Τα βάλα και αυτά μέσα, ώστε να μην φεύγει ο ψάλτης και να ζητάει να πάρει άλλο βιβλίο και άλλο βιβλίο και όλα. Μέσα έχω βέβαια εντωμεταξύ και το Μέγα Απόδειπνο, τα μαρτυρικά, δογματικά, Θεοτοκέ και Κραγά. Όλα τα πάντα θα τα βρίσκει μέσα εκεί, και την τυπική διάταξη. Σειρά, ναι, όλοι. Συγχρόνως δε, όπως είπες και εσύ, με την χοροδιακή συνήχιση, η οποία πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία σήμερα στο χοροδιακό σύστημα. Το πιστεύω, και γι' αυτό το λόγο βάζω τη συνηχητική γραμμή και απ' έξω από το βιβλίο το γράφω κιόλας. Με πλήρη χοροδιακή αρμονική συνήχεια. Μάλιστα. Δάσκαλε, να σε διακόψω εδώ. Ναι. Αυτή τη στιγμή μας ακούει όλη η Κρήτη. Ο σταθμός εδώ υπέρηχος που βρίσκομαι και μας έχει δώσει αυτό το βήμα
και θα πρέπει να ευχαριστήσουμε από τους ιδιοκτήτες μέχρι τον τελευταίο εδώ, το διευθυντή, ναι, που μας βέβαια έχουν δώσει αυτό το βήμα, είναι μεγάλη υπόθεση. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Είναι μεγάλη υπόθεση. Ένας είναι σταθμός, προσφορά για τη μουσική μας. Ακριβώς. Ένας σταθμός ο οποίος κοιτάει και ψάχνει τις ακροαματικότητες να δίνει μια εκπομπή για την παραδοσιακή μουσική. Αυτό μας που δεν βλέπουμε σε από άλλους σταθμούς. Μάλιστα. Μπράβο σας. Τους συγχαίρω. Μπράβο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν μας ακούει όλη η Κρήτη. Μάλιστα. Και μπορεί κάποιος να πάρει και να πει στον Γιώργο τον Κακουλίδη, στο δάσκαλο της παράδοσης, έτσι εμένα μου αρέσει να ονομάζω το, γιατί κάποτε είπες... Όπως το πιστεύεις. Όχι, κάποτε είπες ότι σου εκμυστηρεύτηκε ο συγχωρεμένος ο Στανίτσας. Ναι. Τι σου είπε, πόσοι έχουν διπλώματα και δεν ξέρουν να διαβάσουν μουσική. Ναι. Από τότε που βγήκαν τα διπλώματα, λιχάσαμε τη μουσική μας. Λοιπόν, ήθελα λοιπόν να ρωτήσω, μήπως είναι η Χ, ας πούμε, στους ψάλτες και στους παραδοσιακούς μουσικούς, ξέρω εγώ, κάπως προς το ευρωπαϊκό, πλήρη αρμονική συνήχιση? Όχι. Ναι, να μας το εξηγήσεις. Όχι. Κάποτε θα πρέπει, έχουμε και εμείς, δεν πήραμε από τους Ευρωπαίους τίποτα. Έχουμε τη γλώσσα μας, έχουμε τα δικά μας μαθήματα, τη συνήχιση, το ισοκράτημα το λεγόμενο. Για ποιο λόγο, η συνήχιση, συνήχη, δεν λέω η αρμονία, δεν είναι σημερινή λέξη των Ευρωπαίων. Μάλιστα. Έτσι, από αρχαιοτάτους χρόνους υπάρχει λοιπόν αυτό το πράγμα. Η αρμονία είναι μέσα στη μουσική. Αν ο τρόπος είναι διαφορετικός στην ευρωπαϊκή, στο δικό μας είναι διαφορετικό. Δεν πάμε να είναι αρμονία. Βεβαίως. Και το ένα και το άλλο. Βεβαίως. Συνήχιση, συνηχούνε, δεν μπορούσα να πούμε συνισοκρατούνε. Ναι. Λοιπόν, συνηχούνε, είναι η ωραία τοποθέτηση αυτή, ναι, και μπορεί εύκολα κανείς να καταλάβει τι είναι. Όχι, και πόσο Έλληνες είμαστε. Ναι, επειδή λένε πολλοί ότι το ισοκράτημα πρέπει να μην είναι κινούμενο, να είναι συνεχώς ισοκράτημα όπως παλιά, οι βασταχτές κτλ. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Ναι. Κοιτάξτε, σήμερα, ότι δεν ξέρω αν σου το έχω πει, όταν ο πατέρας μου, ήμουν πικρό παιδάκι εγώ, 12 χρονών ξέρω, και ήμουν μπροστά του, μου χτύπαγε με το δάχτυλο στο κεφάλι μου, τάκ, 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 γύρναν σελίδα στο χειρουργικό. Μάλιστα. Και 5 σελίδες το χειρουργικό. Σήμερα ψάλλεται, Γιάννη, αυτό το πράγμα. Δεν ψάλλεται λοιπόν 5 σελίδες χειρουργικό, θα έχει φύγει ο κόσμος όλος από τις εκκλησίες. Εμείς που κάνουμε τώρα αυτή τη δουλειά, δεν είμαστε κουτί. Αν ήταν τα ίδια μαθήματα να ξαναταγράψουμε, κάνουμε μια σύντμηση. Μάλιστα. Για να μπορούμε να συγκρατήσουμε τον κόσμο και την ίδια παράδοση αυτή, σάρτ εκ της αρκός, να την συνεχίσουμε, να την μεταλαμπαδεύσουμε στις άλλες γενιές. Μάλιστα. Δεν είναι αυτό που λένε, ας πούμε, τώρα το. Τι ακριβώς μου ρώτησε, δεν θυμάμαι το. Ναι, ότι πρέπει συνεχώς να κρατάμε το ίδιο ίσο. Α, αυτό, να σου απαντήσω το εξής. Ναι. Εάν βάλεις ένα και του πεις κάνε από την αρχή μέχρι το τέλος, αυτό δεν είναι τέχνη. Αυτόν πρέπει να τον ή να τον πεις σε σκοτώνω και κάνει αυτή τη δουλειά ή σε πληρώνω και κάνει αυτή τη δουλειά. Άλλος δεν θα έρθει και για τέχνη για να κάνει ένα από την αρχή μέχρι το τέλος. Πρέπει να συμμετέχει. Να συμμετέχει, να έχει και μαζί το ισοκράτημα που σου βάλουμε. Και να ξεκουράζει, ναι, αυτό. Βεβαίως. Ξεκουράζει το μαζί. Ξεκουράζει και το λαρίγγι του ισοκράτη. Όταν βάζω ένα κομμάτι εδώ, θα πεις μαζί. Ξεκουράζει και το λαρίγγι του. Συγχρόνως αναβαπτίζεται πάλι στο ίδιο το ισοκράτημα να είναι στη βάση τονικά. Είναι πολλά τα μυστικά. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Μάλιστα. Εγώ κατακρίνω αυτούς. Όπως και ο Καράς που πήγαινε εκεί πέρα. Ένα ισοκράτημα να πνευματίσει. Μα δεν είναι τέχνη αυτή. Καταλάβατε. Και ύστερα πώς θα δείξουμε τα τετράχοδα, τις αλλαγές τους και τα λοιπά. Μάλιστα. Εγώ, όπως είπες, από το 1958 προσφέρομαι χοροδιακές εκτελέσεις σε όλη την Ελλάδα. Και στο εξωτερικό και εδώ και τα λοιπά. Βεβαίως. Και θα πρέπει να πω στο σημείο αυτό ότι κάποτε το ξέρεις, το γνωρίζεις. Στο έχω πει ότι όταν ο Σπύρος ο Περιστέρης πήγε στο βιβλιοπωλείο της ζωής στην Αθήνα, ζήτησε δίσκους του Κακουλίδη, ναι, για να ακούσει βυζαντινή μουσική χοροδιακή. Ναι. Και όταν, ναι, το ρώτησαν, μα τον Κακουλίδη, λέει, ξέρει τι λέει αυτός. Ξέρει τι λέει αυτός, είπε ο Σπύρος ο Περιστέρης. Ναι, ναι. Θα πρέπει να πω στο σημείο αυτό ότι, δάσκαλε, εκτός από τα βιβλία, εκτός από τους πολλούς δίσκους, γύρω σε 90 δίσκους μεγάλους. Τώρα και σε διακόπτω, ναι, ήδη είμαι μέσα στο στούντιο και γράφω το τριώδιο σε κασέτες. Α, πολύ ωραία δουλειά. Δηλαδή σε κάνα μήνα τελειώνουν και αυτές. Μάλιστα. Όλο το τριώδιο θα κυκλοφορήσει σε κασέτες. Ναι, ναι, ναι. Όλα τα βιβλία μου τα έχω κάνει, ναι, εκτός από τα μηνιαία. Εκτός τα από μουσικά μηνιαία βιβλία, όλα είναι ηχογραφημένα από κασέτες. Μάλιστα. Και πάνω στην κασέτα λέω και σε ποια σελίδα του βιβλίου θα πας να βρεις αυτό το μάθημα. Μάλιστα. Στην κασέτα. Πολύ ωραία. Ναι, είναι μια δουλειά όντως μεγάλη που δεν έχει γίνει στην ψαλτική ιστορία.
γιατί θα πρέπει να γράψεις τα βιβλία για να τα ηχογραφήσεις. Να ρωτήσω κάτι άλλο, δάσκαλε. Mm-hmm. Είσαι εκτός από όλες αυτές τις κασέτες, τους δίσκους, τα CD, τα βιβλία. Κυκλοφόρησες πρόσφατα και ένα βιβλίο «Ελληνικά δημοτικά τραγούδια». Ναι. Θέλουμε να σταθούμε εκεί. Βεβαίως. Και είναι μάλιστα γραμμένο δίγλωσσο, μάλλον τρίγλωσσο. Είναι γραμμένο στην ευρωπαϊκή σημειογραφία, πρώτα στη βυζαντινή σημειογραφία. Στη βυζαντινή. Βεβαίως. Έτσι λέω. Πρώτα στη βυζαντινή, ναι. Το έχω βάλει, μετά στην ευρωπαϊκή και, και με λατινική γραφή. Ακριβώς γιατί μου είχε πει όταν πήγαινα στην Αμερική και ήταν με τον Ιάκωβο εκεί, μου λέει ναι. Θα κάνεις και αυτήν τη δουλειά. Του είπα ότι θα κάνω αυτά τα τραγούδια. Θα βάλεις και σε λατινική γραφή. Γιατί μας ενδιαφέρει εδώ, όταν λέει, ξέρω, τραγούδι ή λουλούδι, να ακούγεται ελληνικά. Μάλιστα. Ναι, να, κάνω, ναι, να κάνω μια παρένθεση. Mm-hmm. Πριν από ένα μήνα περίπου, εδώ σε αυτό το τραπέζι που βρίσκομαι τώρα και μιλάμε, είχα το Σύλλογο Ποντίων της Κρήτης. Βεβαίως. Και κάναμε μια εκπομπή για την ποντιακή εδώ κοινότητα που υπάρχει στο Ηράκλειο. Μάλιστα είχαν έρθει και εκπρόσωποι της Ομοσπονδίας Ποντίων. Μάλιστα. Και κάναμε μια εκπομπή και έπαιξε εδώ ζωντανά ένας, δεν θυμάμαι το όνομά του, Πόντιος καλλιτέχνης, εδώ ζωντανά στην εκπομπή μου. Είχε φέρει τη λύρα. Από την Αθήνα. Όχι, από τη Θεσσαλονίκη. Από τη Θεσσαλονίκη. Ναι, είχε έρθει και έπαιξε εδώ ζωντανά και μάλιστα τους παρουσίασε και τους δύο δίσκους που έχει κυκλοφορήσει με τα ποντιακά τραγούδια και τους ήξεραν βεβαίως. Τους ήξεραν και τους είπα ότι έχω την τιμή να έχω δάσκαλο Πόντιο, ο οποίος έχει μάλιστα κυκλοφορήσει και δύο δίσκους με ποντιακά τραγούδια. Βέβαια, αυτοί τα ξέρουν. Όλοι εδώ των Αθηνών, ας πούμε, οι λιράρδες και λοιπά, έχουν περάσει από το χοροδιακό, τη χοροδία μου, την ποντιακή, ας πούμε, και παίρνω οποιονδήποτε λιράρδη τον καλέσω, θα έρθει να παίξει. Έχουμε μεγάλη αυτή η τέλος. Τέλος, θα πρέπει να πούμε ότι εκτός λοιπόν από όλα αυτά τα τραγούδια και τα λοιπά τα οποία κυκλοφόρησαν. Να πω εγώ πρωτού μου τελειώσει αυτό. Ναι, ναι, τα ναι, τραγούδια ναι. Αυτά τα έχω μαζέψει από γέροντες από εδώ και από εκεί που έχω ακούσει και τα έχω καταγράψει σε βυζαντινή παρασημαντική και έτσι εκτελούνται. Δηλαδή τραγούδια πολλά από αυτά που και από το αρχείο του Πόντου επίσης, τα οποία δεν θα ακουγόντουσαν. Και έτσι βγήκαν με στην αυτή και τώρα είναι τραγουδημένα με την χοροδία μου και. Όργανα παραδοσιακά και τα λοιπά, η λύρα βεβαίως. Ναι. Έχει σημασία μεγάλη, όπως και τα δημοτικά μας. Ακούγοντας τα μετέφερα στην σημειογραφία. Στην Βυζαντινή και στη συνέχεια την Ευρωπαϊκή. Και πρέπει να πούμε ότι αυτό είναι όχι μόνο επίπονο, πρέπει να είσαι εμπασμένος μέσα στα πράγματα. Διότι θα σου πω τώρα, δάσκαλε, ένας μεγάλος ψάλτης, μεγάλος. Όντως δηλαδή, και αν σου πω το όνομά του, δεν θέλω να κατακρίνω. Εάν σου πω, θα δεις ότι θα μου πεις ναι, είναι πραγματικά μεγάλος ψάλτης. Όταν είδε αυτά τα τραγούδια, ήρθε και με ρώτησε. Πώς μπορούμε να γράψουμε τραγούδια με βυζαντινές νότες. Εγώ δεν μπορώ, μου λέει, να καταλάβω τι ήχος είναι. Δηλαδή, ομολόγησε. Είναι μεγάλο ψάλτης. Πώς γίνεται αυτό. Ναι, ότι δεν μπορώ, δεν έχω δηλαδή μπει μέσα στο πνεύμα αυτό της καταγραφής. Και του λέω, κοίταξε, και εγώ δεν θα έμπαινα αν δεν έβλεπα αυτό το έργο του Γιώργου του Κακουλίδη. Ήταν μια μεγάλη βοήθεια προς τους ψάλτες, οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν χοροδίες, μικρές ή μεγάλες, ναι, ναι. Και να πούν και παραδοσιακά τραγούδια. Βεβαίως, δεν είναι καθόλου εύκολη. Θα πρέπει να πούμε όμως ότι εκτός από όλα αυτά, φίλες και φίλοι, ο Γιώργος ο Κακουλίδης, αυτός ο μεγάλος δάσκαλος, έχει δημιουργήσει και ένα όργανο. Ναι. Το οποίο. Την Κρυπίδα. Ναι. Να μας πεις δύο λόγια και γι' αυτό, δάσκαλε. Επειδή από αιώνες τώρα οι Βυζαντινοί, οι μουσικοί και οι μουσικολόγοι, όλο λέγαμε, πάντα αναφέρονταν σε κάποιο όργανο, σε κάποιο όργανο. Κάτι θετικό δεν είχαμε. Όπου φτάσαμε στον ηλεκτρισμό και στα ηλεκτρονικά τώρα μέσα. Ναι. Και κατασκευάσαμε εδώ και 10 χρόνια με έναν άλλο συνάδελφο, τον Μαυρόπουλο, ο ηλεκτρονικός μαθηματικός αυτός, ένα όργανο, την Κρυπίδα τη λεγόμενη. Αυτό έχει κάνει καινούρια έκδοση ή υπάρχει όπως ήταν? Πάντατε και όλο και την βελτιώνουμε. Ναι. Ναι. Έχει γίνει καμιά καινούρια δηλαδή έκδοση? Καινούρια έκδοση, ναι, το ίδιο στυλ είναι. Το ίδιο στυλ, ναι. Μάλιστα. Αλλά επειδή έχει κοστολόγιο μεγάλο, εάν βάλουμε ας πούμε ηχητικά πιο έβηχα κτλ. Το κοστολόγιο ανεβαίνει, τα βγάζουμε ένα-ένα αυτά. Μάλιστα. Λέμε να δούμε πώς θα. Και τέλος πάντων, να συνεχίσω το. Ναι, ναι. Και λέμε ότι πρέπει να βρεθεί ένα όργανο να μας δείχνει ποια είναι τα 6 και τα 4 και τα 2 ηχομόρια. Που δεν παίζονται με όργανα. Δεν παίζονται με όργανα και μας κοροϊδεύουν κατά κάποιο τρόπο ή των Ευρωπαίων, ας πούμε,
μου σουργεί ότι δεν πιάνεται, δεν κάνει. Μα πολλές φορές συζητώ μαζί τους. Δεν μιλάμε ότι θα σταθούμε πάνω σε τέσσερις και σε δύο, σε τέσσερα ή σε δύο ηχομόρια ή σε τρία ηχομόρια. Είναι ότι χτυπάμε και φεύγουμε. Πώς κουρδίζεις ένα όργανο, ναι, στην κιθάρα σου, πώς την κουρδίζεις, με ηχομόρια. Δεν θες να φέρει η πέμπτη να είναι 42 ηχομόρια. Αυτό δεν κάνεις. Κουρδίζει να το φέρει 42. Ή ο λιράρης που κουρδίζει τη λίρα του. Κοιτάει να τη φέρει ακριβώς. Γιατί ο άνθρωπος παιδεύεται. Με τα ηχομόρια παιδεύεται. Στο αυτή του δεν το φτάνει να είναι 42, 44 είναι. Θέλει 42 να φέρει την πέμπτη. Λοιπόν, έτσι δημιουργήσαμε λοιπόν αυτό το όργανο που χωρίζουμε τον τόνο σε 6 μέρη, ανά 2 ηχομόρια. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Και πας από το νι στο πα. Και από το ντο στο ρε και τα λοιπά. Μάλιστα. Με τους ελάσσονες τόνους ακριβώς όπως 8, 10, 12. Και τα πάντα δεν μπορεί να ξεφύγει. Μόνο που δεν είναι σε σταθερή φωνή. Δεν μπορώ να κάνω. Αυτό στέκεται σε σταθερές φωνές. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει. Ναι. Τα λες νι. Ανεβαίνει μία φωνή, αλλά σέρνοντα τη φωνή σου, πιάνει όλα τα ηχομόρια και φτάνει στο 12. Ναι. Στον τόνο σου, ας πούμε. Μάλιστα. Αυτό το βλέπει όλα. Τα βλέπει όλα, αλλά δεν μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό το γλύψιμο τη φωνή να ανέβει. Ναι. Δηλαδή δεν μπορεί να παίξει μια τέλεια μελωδία. Βεβαίως. Ναι, μάλιστα. Αλλά για την εκμάθηση είναι. Τέλειο. Για την εκμάθηση και ακούσει τι λες. Ότι λες δίεση είναι δίεση. Τόσο. Γιατί πολλές φορές πέφτουμε έξω. Άλλα νομίζουμε. Ό,τι κάνουμε. Ναι, και άλλα ακούγονται. Βεβαίως. Βλέπετε. Όπως λες, ακούς το μαγνητόφωνο τη φωνή σου κάποτε και λες αυτός είμαι εγώ. Φαίνεται παράξενο. Η φωνή δική μου είναι. Ναι. Έτσι γίνεται και σε αυτό. Εκτελείς, αλλά δεν ξέρεις αν όντως είναι αυτή η δίεση, η ύφεση που θες να κάνεις και. Όλα τα χρόνια τσακωνόμασταν. Να τολμήσουμε, τελειώνοντας, δάσκαλε, να ρωτήσουμε τι άλλο σκέπτεσαι να κάνεις. Αυτό που... Από πλευράς εκδόσεων, δηλαδή. Από πλευράς εκδόσεων, αυτό που παραπονούνται οι ιερείς πάρα πολύ, ναι, μου είπανε όλο βγάζει για τους ψάλτες και για τους ιερείς δεν βγάζεται κάτι. Λέω, μα εδώ μέσα υπάρχουν όλα και για τους ιερείς. Ναι. Όχι, ναι, θέλουμε ένα βιβλίο να βγάλετε, ναι, που να είναι μόνο για τους ιερείς. Και οι εκφωνήσεις και τα ελληνικά και τα. Και έτσι πήρα την απόφαση να βγάλω ένα τέτοιο. Ναι. Για τους ιερείς, πέρα από τα δύο μικρά που έβγαλα, τα οπτικοακουστικά, ξέρεις, το πρακτικό. Ναι. Αυτό το. Λοιπόν, τώρα μάλιστα, θα ξεκινήσω να κάνω των ιερέων και ιερέων. Βλέπουμε. Να έχουμε την υγειά μας. Δεν έχεις δηλαδή έτσι κατά νου κάτι καινούριο, ας πούμε. Κάτι καινούριο. Ο κύκλος των βιβλίων έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει, μάλιστα. Ο κύκλος του βιβλία του Ιεροψάλτου, του αναλογίου, ναι, έχει τελειώσει. Και τα παραδοσιακά, τα τραγούδια. Τα τραγούδια τελειώσαμε ως εκεί που έκανα τώρα. Μάλιστα. Έχει όμως, αυτό που επίσης μου δώσε τώρα την ευκαιρία, έχω κατά νου να βγάλω ένα με δημοτικά τραγούδια μικράς Ασίας. Ξέχωρο. Ξέχωρο και του Πόντου μέσα. Ναι. Έχει το αρχείο του Πόντου. Μακεδονίας, μικράς Ασίας, αυτά, μια τέτοια περιοχή, ας πούμε. Μάλιστα. Να πολύ ωραία. Δάσκαλε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έκανες την τιμή να είσαι σήμερα μαζί μας εδώ στην Κρήτη, να σε απολαύσει όλη η Κρήτη. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία και στο νέο έργο. Εμείς θα θέλαμε να μας πεις στον αέρα, αν κάποιοι, ας πούμε, θέλουν να προμηθευτούν κάποιους δίσκους, κασέτες κτλ., επειδή δεν κυκλοφορούν εδώ, δεν υπάρχουν σε εταιρείες κτλ., να μας υπενθυμίσεις και τη διεύθυνσή σου και το τηλέφωνό σου. Το τηλέφωνο μου, Κακουλίδης Γιώργος, βέβαια. Ναι. Ζήνωνος, είμαι η διεύθυνση μου, Ζήνωνος 7. Ζήνωνος 7. 1431. 1431 είναι ο κωδικός. Ο κωδικός. Μάλιστα. Αθήνα. Αθήνα. Ναι, Αθήνα. Μάλιστα. Το δε τηλέφωνο μου. Όλα αυτά τα βιβλία και οι κασέτες και οι δίσκοι υπάρχουν. Βεβαίως υπάρχουν. Μάλιστα. Και ωραία. Πίσω από τα βιβλία πάντοτε έχω ένα προσπέκτους. Ένα κατάλογο. Ενωμένο, βέβαια. Ναι. Το δε τηλέφωνο μου είναι 5231. 809. Ναι. Δάσκαλε, να ρωτήσω κάτι. Υπάρχουν και οι παλιές ηχογραφήσεις του αείμνηστου, του αδελφού σου, του Νίκου. Ναι, υπάρχουν. Μάλιστα. Ωραία. Υπάρχουν σε τέσσερις κασέτες από το 1965 που ψέλαμε στο σταθμό. Μάλιστα. Ναι, τα έχουμε. Πρέπει να πω στον αέρα ότι αιωνία η μνήμη του ανθρώπου, ο οποίος μου έκανε την πρώτη προσέγγιση στη βυζαντινή μουσική. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος σε ηλικία 8 ετών, όταν ήρθε στο Λαύριο. Με την γνωστή, την καθηγήτρια της συγγενής σας, που τον έφερε στο Λαύριο, ας είναι αιωνία η μνήμη του, γιατί εξαιτίας αυτού του μεγάλου πρωτοψάλτη, του μεγάλου δασκάλου, είμαι και εγώ ό,τι είμαι. Κέρδισε και η βυζαντινή μουσική ο χώρος μας και εσένα. Ευχαριστώ πολύ, δάσκαλε. Που εκτελήθηκε το έργο σου και σε συγχαίρω
και εσένα και το σταθμό σας, επίσης το ξαναλέω, γιατί εδώ τόσοι σταθμοί είναι, δεν βλέπουμε κάτι τέτοιο να γίνεται, μια προσφορά για την παραδοσιακή μας μουσική. Αλλά οι Κρήτες όμως, το λέω και το τονίζω, εγώ έχω τους περισσότερους, ας τους πω πελάτες. Μπορώ να πω ότι σχεδόν η Κρήτη παίρνει τα περισσότερα από ό,τι παίρνει η υπόλοιπη Ελλάδα. Ναι, μου κάνει πάντοτε το λέω αυτό. Ρίξαμε εδώ σπορά, ρίξαμε εδώ σπορά. Παραδοσιακή. Να είστε καλά, δασκαλέ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης.